και δώρων. Ξεκινάμε. Teenager γυναίκες. Ήταν λίγο βαρύ. Teenager γυναίκες. Τρίτη θέση. Στέργου Δέσποινα. Γεια σου ρε Δέσποινα. Μπράβο. Απονομή. Απονομή. Δεύτερη θέση, Έλσα Παντελίδη. Μπράβο Έλσα. Πρώτη θέση, Καραμούζη Αγγελική. Ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα για τα παιδιά. Πολύ δυνατό. Και τα φλάς να στράφουνε. Δεν βλέπω τίποτα. Τα κορίτσια μας έχουνε. Πρώτη Αγγελική Καραμούζη. Ένα μασάζ από το Χάρη Ναχνά. Δώρο. Δεύτερη και τρίτη θέση. Δεν τις το είχαμε πει. Θα τις το πούμε τώρα γιατί το ξεχάσαμε στην πορεία. Θα πάρουν δωροεπιταγές από Καταβενάκης Αρένα. Πού είναι? Αρένα Μπουτίκ. Στο λέμε τώρα. Μετά θα το γαμίσουμε. Δεν το ξέραμε. Τώρα μας είπε. Δυνατό χειροκρότημα για τα κορίτσια. Πάμε! Στέργου Δέσποινα, Έλσα Παντελίδη, Καραμούζη Αγγελική. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άμα θέλετε καταπείτε τώρα, να πάνε και οι επόμενοι. Να είστε καλά. Και του χρόνου πάλι εδώ. Μπράβο Έλσα. Μπράβο Δέσποινα. Μπράβο Αγγελική. Teenager αντρών. Η πρώτη θέση έχει ένα μασάζ από το Χάρη Ναχνά, δωροεπιταγή. Δεύτερη θέση, 50 ευρώ δωροεπιταγή από τον ANC. Τρίτη θέση, 25 ευρώ δωροεπιταγή από ANC. Τρίτη θέση, Αλαφάκης Τσαμπίκος. Τσάμπα φωνάζω. Άντε τσελιά μου. Μπράβο. Κουκουτέλης Γιώργος. Ο Κουκουτέλης Γιώργος δεν θέλει το μετάλλιο. Θα το δώσουμε κάποια άλλη στιγμή. Θα γίνει απονομή από το Facebook, από τον προπονητή του. Αποστόλου Κοσμά! Πρώτη... Κάτσε και εσύ. Κάτσε, ωραίος. Μην αγχώνεσαι. Σε βγάλει μια φωτογραφία. Όλα με λεφτάς. Τη φράτζα σου να είχα μόνο. Πρώτη θέση. Ξενάκης Ανδρέας. Δεν πειράζει, βαφίστηκε αυτός. Μπράβο, Αντώνη. Δεν έχει αλλάξει όνομα του παιδί. Μπράβο, το στυλ μου άρεσε. Μπράβο, αγόρι μου, και του χρόνου να ξανάρθεις. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Μπράβο. Πολλά μπράβο για αυτά, παιδιά. Μπράβο σας. Πολλά μπράβο για αυτά, παιδιά. Πολλά μπράβο να κατεβούνε τώρα. Σταμάτα. Επόμενη κατηγορία. Fitness αντρών,
Fitness γυναικών. Fitness γυναικών. Έχουν μία δωρεοεπιταγή. Πρώτη θέση 90 ευρώ από το Rock and Roll δείπνο για 2 άτομα. Δεύτερη θέση 50 ευρώ. Δεν του το είχαμε πει, του που μετρηθούν τώρα που τον είδαμε. 50 ευρώ από Extreme Stores. Τρίτη θέση 30 ευρώ από Extreme Stores. Γιώργο, θα στο πούμε μετά γιατί τώρα μας έρθει λίγο. Πρώτη θέση. Τρίτη θέση. Γιωργάκη Μαρία. Μπράβο Μαρία. Κοσμά, μπράβο. Δεύτερη θέση. Παπαϊωάννου Αγάπη. Ο Γιώργος έφυγε, ήταν εκτάξεις να φύγει. Αγάπη, μπράβο. Εδώ είναι ο Γιώργος, Πάμε. καλέ. Πρώτη θέση. Οικονομίδη Ματίνα. Μπράβο κορίτσια. Από πλήγες, απονομή πλήγες. Άξιος! Μπράβο! Πλήγος στη φωτογραφία ίσον ένα. Μιχάλη, μπράβο! Μιχάλη μου, μπράβο! Μπράβο κορίτσια, μπράβο. Επόμενη κατηγορία. Fitness αντρών. Πρώτη θέση. Δωροεπιταγή από Rock and Roll για 90 ευρώ. Δείπνο για 2 άτομα. Δωροεπιταγή δεύτερη θέση 50 ευρώ ANC. Τρίτη θέση δωροεπιταγή 30 ευρώ από ANC. Τρίτη θέση Λαρδούτσος Μιχάλη Χρήστο. Λίγο έσκησες! Μ' αρέσει που πάστε. Μπράβο ρε! Μιχάλη, είσαι φοβερός. Μπράβο στον coach, παρακαλώ. Μπράβο! Δεύτερη θέση Πρέτζα Σοντέρη. Μπράβο, Άγγελε! Εσύ και διαβατήρης ρε! Άγγελε, μπράβο! Πρώτη θέση Μίλιος Γιώργος. Ο Τσαμπίκος ο Κόκαλης να έρθει μέσα. Έλα, Μαρία! Τράβα φώτο! Μπράβο στη Μπράβο, Μαρία! Για την απονομή. Μπράβο Τσαμπίκο, μπράβο. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο! Μπράβο παιδιά, μπράβο. Επόμενη κατηγορία. Μάστερ γυναικών. Ιτηρίες, πρώτη θέση. Ένα ζευγάρι γυαλιά από οπτικά Μπρόκου. Δεύτερη θέση. Δωρεοεπιταγή 75 ευρώ από Ζιόγος Gold. Τρίτη θέση. Μασάζ από Λεωνάρντο κλινικής χειροπρακτικής.
Τρίτη θέση, Καρίκα Κατερίνα. Μπράβο Κατερίνα, μπράβο. Μα, πάμε. Δεύτερη θέση, Σάρι Ολκόνε. Μπράβο Σάρι, μπράβο. Μα, έλα μία κοντά. Έλα μία κοντά. Και στην πρώτη θέση με ισοβαθμία Χαρτοφύλλη Κατερίνα, Φλεβάρη Κάθη ή αλλιώς Φλεβάρη Κάθη, Χαρτοφύλλη Κατερίνα. Άγγελε, μπράβο! Τώρα το πρώτο δώρο θα πάρει μία τον ένα φακό, τον άλλο τον άλλον. Όχι. Μπράβο, Πολυκάρη! Παναγιώτη, μπράβο! Κατερίνα, Μπράβο, Άγγελε! να τη χαίρεσαι! Μπράβο στο σύζυγο! Μπράβο στον ήρωα! Επόμενη κατηγορία, Μάστερ Αντρών. Πρώτη θέση, ένα ζευγάρι γυαλιά από οπτικά Μπρόκου. Δεύτερη θέση, δωροεπιταγή 75 ευρώ από Σιόγκος Gold. Τρίτη θέση, μασάζ από κλινική χειροπρακτικής Λεωνάρντο. Τρίτη θέση, Παπαδόπουλος Μιχάλη. Όπα, άκυρο, κάτσε εκεί, δεύτερη είναι. Κάτσε, μιλιές. Τρίτη θέση, Παπαγεωργίου Γιάννης. Δεύτερη θέση, Παπαδόπουλος Μιχάλης. Μπράβο Μιχάλη. Πρώτη θέση, Χατζόπουλος Στάθης. Τσαμπίκο, μπράβο! Μπράβο Τσαμπίκο, μπράβο. Μπράβο, Τσαμπίκο! Μπράβο παιδιά. Επόμενη κατηγορία, Elite γυναίκες. Πρώτη θέση, ρολόι από Καταβενάκης Gold. Δωροεπιταγή 50 ευρώ από Extreme Stores. Δεύτερη θέση, δωροεπιταγή 100 ευρώ από Αθλητικά Είδη Βάργας. Τρίτη θέση, δωροεπιταγή 50 ευρώ από Αθλητικά Βάργας. Πρώτη θέση έχει επίσης δωροεπιταγή 75 ευρώ Northern Spirit. Δεύτερη θέση 50 ευρώ δωροεπιταγή.
Τρίτη θέση, 25 ευρώ δωρεπιταγή. Τρίτη θέση, Παντελίδη Χριστίνα. Οπα. Μπράβο. Παναγιώτη, αύριο είναι στο μάτι σου. Δωρεπιταγή. Πάει η μπαταρία. Δεύτερη θέση, Ρεπούλιου Χρύσα. Αντρογινό. Πρώτη θέση, Χατζη Μιχαλεύη. Μπράβο, Εύη! Μπράβο, Παναγιώτη! Μπράβο, Παναγιώτη! Έλα. Περίμενε, απλά. Έλα, πήγαινε. Το έδωσε το δώρο. Πόσο βρε. Μπράβο, κορίτσια! Μπράβο, Στέλλα! Μπράβο! Παναγιώτη, μπράβο! Μπράβο στο coach! Τελευταία κατηγορία. Και σε εσένα, ναι, μπράβο! Έλενα, μπράβο! Γιατί το βγάλει στο μετάλλιο σου, μπράβο! Μπράβο, Έλα Παναγιώτη, τελείωνε. τι χρήσα δεν συνεχάρηκαμε. Τελείωνε, θα τελειώσει η μπαταρία Παναγιώτη. Θα τελειώσει η μπαταρία. Να ευχαριστήσουμε για την περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου για την προσφορά τους. Μας βοηθήσαν για αυτό το διήμερο, ήταν πολύ σημαντική. Ευχαριστούμε και ελπίζουμε σε περαιτέρω συνεργασία. Η απονομή των μεταλλίων θα γίνει από Φλεβάρης Γιάννης. Ιωάννης Φλεβάρης. από τον Αντιπεριάρχη Φλεβάρη Γιάννη μαζί με την κυρία Βίκη Καταβενάκη για την πρώτη θέση. Elite άντρες. Τρίτη θέση. 50 ευρώ δωρεοπιταγή από Βάργας Αθλητικά Είδη. Δεύτερη θέση. 100 ευρώ δωρεοπιταγή από Αθλητικά Είδη Βάργας. Πρώτη θέση. Ένα ρολόι από Καταβενάκης Gold. 50 ευρώ δωρεοπιταγή από Extreme Stores. 75 ευρώ δωρεοπιταγή από Northern Spirit, όπως επίσης στη δεύτερη θέση 50 ευρώ δωρεοπιταγή, στη τρίτη θέση 25 ευρώ δωρεοπιταγή. Αποθηκεύεται μόνο του. Τρίτη θέση, Παπαντονάκης Γιάννης. Άγγελε. Άγγελε, έλα πίσω. Κύριε Περιφέρειας, βλέπω. Μπράβο, Παπαντονάκη. Μπράβο. Χαρακτήρια, μπράβο. Είμαι το fan club του αδερφού σου. Ωραία παιδιά, άντε, τελείωσε η μπαταρία. Βίκυ, έλα να σε φωτογραφίσω. Ναι. Χαρακτήρια, μπράβο. Την πρωτιά, παιδί. Έλατε. Δεύτερη θέση, Παπαδόπουλος
κύριος Κώστας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κύριο Κώστα. Μπράβο, μπράβο. Βέβαια. Ναι. Τη βγάζει ή την άλλη θέση. Το αστέρι είναι θα κλείσει. Συγχαρητήρια, μπράβο, μπράβο. Πρώτη θέση. Πρώτη θέση. Μαργαρίτης Λευτέρη. Μπράβο. Άγγελε, μπράβο. Λευτέρη. Φωτογραφία, Άγγελε! Μα, έμαμα. Παντού. Παρακαλώ κυρία Βίκη Καταβενάκη και τον κύριο Περιφερειάρχη να κάνουν την απονομή και μετά η φωτόγραφη. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο, Βίκη. Τέλος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Περιφέρεια Αιγαίου, εσάς, τους αθλητές, το Bahia Seaside Cocktail Dining, το Μανώλη Κάκνε. Δίνουμε ραντεβού για του χρόνου με πιο δυνατά event, πιο δυνατούς αθλητές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Περάστε όλοι από εκεί τώρα.